Άγιος Νικόλαος, ο Αρχιεπίσκοπος Μύρων της Λυκίας, είναι ο προστάτης Άγιος του ναυτικού, ο Άγιος των πτωχών και των απορών, ο Άγιος που αφιέρωσε τη ζωή του στην προσφορά στον συνάνθρωπο, ο Άγιος προστάτης και πολιούχος του Γαλατά, της έδρας του Δήμου Τριζηνίας Μεθάνων. Ο Άγιος Νικόλαος γεννήθηκε το 270 μετά Χριστόν στη Λυκία και συγκεκριμένα στα Πάταρα. Οι γονείς του ήταν ευσεβείς χριστιανοί αλλά και πλούσιοι. Μόρφωσαν τον μικρό Νικόλαο με μεγάλη επιμέλεια. Δυστυχώς έμεινε ορφανός σε μικρή ηλικία και έπρεπε να διαχειριστεί μια μεγάλη περιουσία. Τη διαχειρίστηκε με μεγάλη επιτυχία κάνοντας νοσοκομεία και αγαθοεργά ιδρύματα για την ανακούφιση των δυστυχισμένων και απόρων. Μαθητής γενόμενος, διασώζεις τους εμπροστρέχοντας, χαλεπών εκκινδύνων και θανάτου πικρού. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, τη λάστητη της δούλης σου των πτεσμάτων αφεσίνος, αγαθός δωρούμενος, Νικολάου του σου θεράποντος, τες προσέμες ηττίες πολύελε, και νικαιάοι και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Κατέβασον των τάραχων των παθών μου δεσποινά και την ζωή κυβερνήσεων. Παναγία Χριστόν την τέξασα, ενώ εστερεώθη η καρδία μου. Ο Άγιος Νικόλαος από νωρίς αφιερώθηκε στον Θεό και μετά την επίσκεψή του στα Ιεροσόλυμα για να προσκυνήσει τον Πανάγιο Τάφο και τον Τίμιο Σταυρό ήξερε πως θα αφιέρωνε τη ζωή του. Όταν επέστρεψε στην πατρίδα του χειροτονήθηκε ιερέας. Ο ασκητικός βίος ήταν η πρώτη του επιλογή. Έγινε ηγούμενος στη Μονήσιον στα Μύρα της Λυκίας. Μετά την αποβίωση του τότε Αρχιεπισκόπου Μύρων οι επίσκοποι σαν από Θεού, τον επέλεξαν και τον αγόρευσαν Αρχιεπίσκοπο. Κατά τη θητεία του και πρικισμένος με υψηλές χριστιανικές αρχές ανέπτυξε αξιοθαύμαστη δράση και προστάτευσε απόρους, διωκόμενους από τους Ρωμαίους, εξοριζόμενους και αναξιοπαθούντες. Εμψύχωνε τους δικούς του με θάρρος και ζωτικότητα και η δράση του αυτή είχε σαν αποτέλεσμα και ο ίδιος να συλληφθεί από τους Ρωμαίους και να φυλακιστεί. Κατά τους διωγμούς του Διοκλητιανού υπέστη βασανιστήρια και έμεινε πολύ καιρό σε φυλακές. Αυτό κλώνησε την υγεία του. Εν της μύρης Άγιεμ, Ιερουργός ανεδείχθης, του Χριστού γαρόσιεμ, το Ευαγγέλιον πληρώσας, έθηκα στην ψυχή σου υπέρ λαού σου, έσωσας τους αθώους εκ του θανάτου, δια τούτο υγιάστης, ως μέγας μύστης Θεού της χαριτώ. Με την άνοδο στο Ρωμαϊκό θρόνο του Μεγάλου Κωνσταντίνου απελευθερώθηκαν όλοι οι χριστιανοί και ο Άγιος Νικόλαος, που ανέλαβε με περισσότερη ζέση το θεάρεστο έργο του. Επανήλθε και στον αρχιεπισκοπικό θρόνο. Η παράδοση μας λέει ότι ήταν πρικισμένος και με το χάρισμα της θαυματουργίας. Έσωσε πολλούς ανθρώπους όταν ήταν ζωή αλλά και μετά τον θάνατό του. Αναφέρονται πολλά θαύματα που τα αποδίδουν στον Άγιο Νικόλαο, όπως η απελευθέρωση των 3 στρατηλατών. Πήρε μέρος στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο που έγινε στην Νίκαια της Βυθινίας κατά του Αρείου. Εκεί σε μία έκρηξη θυμού τον εχαστούκησε και ο Μέγας Κωνσταντίνος τον φυλάκισε. Όταν επέστρεψε από τη Σύνοδο συνέχισε το θεάρεστο έργο του μέχρι τα βαθιά του γεράματα. Ο Άγιος Νικόλαος κοιμήθηκε ειρηνικά στις 6 Δεκεμβρίου του 343 μετά Χριστόν. Από τα οστά του ανέβλιζε μύρο και γι' αυτό ονομάστηκε μυροβλήτης από την Εκκλησία μας. Τα λείψανα του διατηρήθηκαν στα Μύρα της Λυκίας μέχρι τον 11ο αιώνα, οπότε και μεταφέρθηκαν στον Μπάρι της Ιταλίας. Τοποθετήθηκαν στο ναό του Αγίου Στεφάνου. Κατά την τελετητώση ήταν η ευωδία που πολλοί λιποθυμήσαν από την ευωδία του μύρου αυτού. Ο Άγιος Νικόλαος θεωρείται ο κατεξοχήν προστάτης των ναυτικών καθώς και του ελληνικού πολεμικού ναυτικού και λιμενικού σώματος, γιατί στον βίο του αναφέρονται θαύματα που έχουν σχέση με τη θάλασσα.